πιο συχνό σύμπτωμα της οξείας κολικοειδίτιδας είναι ο κοιλιακός πόνος. Η οξεία κολικοειδίτιδα είναι η πιο συχνή οξεία χειρουργική πάθηση στον άνθρωπο. Μπορεί να συμβεί σε όλες τις ηλικίες. Χρειάζεται άμεση διάγνωση και αντιμετώπιση. Το πιο συχνό σύμπτωμα της οξείας κολικοειδίτιδας είναι το κοιλιακό άλκος. Ο πόνος στην οξεία κολικοειδίτιδα εμφανίζεται αρχικά στην περιοχή γύρω από τον ομφαλό, αλλά προοδευτικά μετατοπίζεται και πλέον λίγες ώρες μετά εντοπίζεται στη δεξιά κάτω κοιλιά. Συνοδά συμπτώματα μπορεί να είναι η εμφάνιση ναυτίας, εμέτων, η απώλεια όρεξης για φαγητό και η εμφάνιση πυρετού. Αν παρουσιάζεται οποιοδήποτε από αυτά τα συμπτώματα, χρειάζεστε άμεση αξιολόγηση από γενικό χειρούργο. Η διάγνωση της οξείας κολικοειδίτιδας γίνεται με την κλινική εξέταση και με αιματολογικές εξετάσεις. Στις μέρες μας πλέον, στις πλήστες των περιπτώσεων, η διάγνωση επιβεβαιώνεται με μια απεικονιστική εξέταση, είτε αυτή είναι ένα υπερηχογράφημα ή μια αξονική τομογραφία. Όσο πιο νωρίς εντοπιστεί η οξεία κολικοειδίτιδα, τόσο πιο ασφαλές και πιο απλός είναι το χειρουργείο. Η σύγχρονη μέθοδος θεραπείας της οξείας κολικοειδίτιδας είναι η λαπαροσκοπική σκολικοειδεκτομία. Γίνεται με μικρές τομές, γεγονός που οδηγεί σε σημαντικά λιγότερο μετεχειρητικό πόνο συγκρινόμενη με την κλασική ανοιχτή σκολικοειδεκτομία. Βοηθά επίσης στη βραχύτερη παραμονή στο νοσοκομείο, σε ταχύτερη ανάρρωση και σε καλύτερο αισθητικό αποτέλεσμα. Είναι μια ασφαλής, αποτελεσματική και με ελάχιστες επιπλοκές χειρουργική παρέμβαση. Η σκολικοειδίτιδα είναι μια χειρουργική πάθηση που δεν μπορεί να περιμένει. Η έγκαιρη αντιμετώπιση προλαμβάνει δυνητικά απειλητικές για τη ζωή επιπλοκές και λύνει το πρόβλημα οριστικά.